μου, η γιο. Σταμάτα τα καλέ μου και καλέ μου συνέχισε να μην τρέχει τίποτα. Σαν να μην ξενοκοιμήθηκες 3 ολόκληρες νύχτες μακριά μου. Μανταλαλιστική φορέ. Μη κακό μου να κοιμηθώ με άλλον άνθρωπο. Με περνάς για χαζό. Θες να κάνω τα στραβά μάτια για να τα έχουμε όλους καλά. Αυτό θες. Είπουν με τη Ρεβέκκα ότι είναι καιρό να στεφανωθούν. Άσο είναι. Καλά και να το κάνετε. Και ήρευκω τον αρφό μου να τον καλέσω κιόλις, να μπει και πρώτος κουμπάρος, άμα εν τον βρίσκω πούποτες για να άνοιξε η και κατάπια. Ένα άλλο που θέλεις να ρωτήσεις. Αν τσακωθήκαμε με ο Χατζησάβαν και ο κάτω καμιόν και ρίξα του. Είδες ποιος εμπός χτύπησε. Α, δεν τα λάλεις. Θέλεις να ειδοποιήσουμε τα παιδιά σου. Έχεις παιδιά. Θεοδώρα, είναι η γυναίκα σου. Αθούσα είπαμε το όνομά σου. Μάλιστα, κύριε. Επία στον Καλένο. Είδες τη δούλα του. Είδα τη με ένα μωρό. Εν το μωρό μου, κύριε, σίγουρα. Δεν τα λουτσίσε το σίγουρο. Γιατί ευρέθη να ξυπάμε να βρεφούτη στα σέρκα της. Εν το μωρό μου, λαλό σου, κύριε, σίγουρα. Ησύχασε. Πού πάεις? Χαίρετε. Γυρεύκεται κανέναν, κύριε? Μια κυρία Θεοδώρα. Θεοδώρα, είμαι και γιο. Ξέρετε κανένα Χατζησάβα? Ναι, γιατί έγινε τίποτε? Στο νοσοκομείο. Χτυπημένος πολλά πάνω στην κεφαλή. Στην κεφαλή? Σοβαρά? Εσού κι ο Μυρτής ετσιμηθήκετε αντάμα. Όχι, πατέρα. Το στεφάνι μου δεν το πάτησα. Πιένε λάμνε πέτω τους χορκανούς. Ότι ετσιμήθηκα τη νύχταν εγιώ και το κοπελούι μου με το Μυρτή και εκείνος εσεβάστηκε το στεφάνι. Ποιος έφερε σε έτσι κατάσταση? Είδες κανένα? Ήταν νύχτα, Έννοια. Πού ήσουν? Στο στενό σου. Είπους σου να μην έρχεσαι που με τις νύχτες. Ποιος το έκαμε να τζαβείς σου? Ποιος? Ποιος? Σαν φιλοσιά ονείρου στοίχιωσέ με στη φωτιά του αυγερινού. Στα χείλη σου πεθύμησα το χάδι, τα χρόνια μακριά σου δεν περνούν. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά. Με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα τα βήματα στην άμμο αγάπησέ να χάνονται σε κύματα λευκά. Θέλεις να είσαι παπάς μου? Έχεις παπά, Μιχαήλη. Πειράζει να έχω φτιάω. Πειράζει. Έλα να ξαναδείξουμε. Ποιος παίζει? Εσύ. Τι είπαθες? Χαίρεσαι που έγινε το μωρό. Εν κοιμάσαι, μωρό μου. Είδα ορώμα. Δεν μείνες κολλημένο τσάμε. Φοβούμαι. Έλα δαμέ. Έλα. Έλα κοντά μου. Ήντα μου φάση. Είδα τον άλλο μου τον παπάν και κρούσε που τη βράστηκε, φωνάζει. Συντύχανε πιο σιγά. Γιατί θες να μας ακούσει ο παπάς? Όχι. Για να μην τους ξυπνήσουμε. Ήτουν όλο ζωντανός λάλος σου. Εθώρουν τον και απλώνεν το χέρι του. Ήτουν όρομα.
Ήταν πολλά άρρωστος λάδος σου. Ήθελε μια καντήλα νερό και δεν είχε κανένα να του δει δόκι. Φκάρτο που το νου σου, γε μου. Ή του όρομα. Πάμε μαμά να το δούμε. Δοκιμάστε. Τι έπαθες, αγάπη μου? Τίποτα. Είδε όρομα και φοήθηκε. Όρομα, τι όρομα? Πάω να πέσω. Δεν σε πιάνει ύπνος? Να πάω να σεπάσω το μωρό. Πήγαινε να κοιμηθείς, Γαβρίλη. Ένα καρτερό για τη Θοδώρα. Πού είπε? Εν ξέρω, μα υποψιάζουμε. Εν καλλιόν να μην αρωτούμε πολλά. Όσο λιγότερα ξέρουμε, τόσο το καλύτερο. Πας και σαν κρατήσεις το χορκό να χαρείς. Ένα αμαρτία να γυρεύει να μείνει στη χώρα. Αφού το σπίτι είναι δικό της. Κατήτσι της που τον άρακλον και την κακούλου. Άτε σιωρ, ποιος φάει τον άρακλο και την κακουλούν τώρα. Να πω μέσα να σας δει κομμανισές σας. Πέρκι μου. Ξέρω. Άρχισα. Εν κοιμούμε γλύωρα. Να σου κάνω κανένα τσάι, είναι πολύ γρήγορα. Χρυσούλα, αγάπησες ποτέ σου βαθιά? Ναι, αγάπης. Και κάηκα από την αγάπη μου, αν είναι τούτο που θέλεις να μάθεις. Αν χαρκούμε, επικέρωσες και σου πολλά ακριβά την αγάπη σου. Γιατί τον το δώρο που έπρεπε να μας δικιά χαρά, δικιά μας τόσο πόνο. Ποιος εμπόρησε ποτέ να αντικόψει την αγάπη? Αντρέπουμε. Εν είναι ντροπή η αγάπη. Δεν θέλω να ξαναγαπήσω. Δεν έχω το δικαίωμα. Όπου ντζήσω, ούλα γίνονται σταχτός. Διάταξε την καρδιά σου να μην ξαναγαπήσει. Αρκέσαι να σου κρωστεί. Ξέρεις, où επία είναι? Ο Χατζησάβας είναι μες στο νοσοκομείο. Χτυπήσαν του. Για τούτον τον εγυρεύκεν ο αρφός του Μαθαίου και εν τον έβρισκε. Εγυρεύκεν το για το γάμο. Υποψιάζεσαι ποιος το έκαμε? Ναι. Εντζήνος που πιες να βρεις. Εσύ ουρεύτης. Εντζήνος που το έκαμε. Για τίποτε σαν είμαι σίγουρη πιο. Ούτε για λόγου. Τα βάσανα λήφκου. Είναι η αλήθεια, δεν ξέρω ποιον ήταν που γεννήσκεται μες στον το χορκό. Όλα τα πλάσματα έβασανισμένα. Ποια αθούς έχασε το μωρό της. Ποιον... Αν δεν ξέρεις την αθούσα. Μια φτωχή κοπελούα που τώρα έρθαινε στο χορκό μας. Ένεση που τον ήλιο μοίραν οι γέριμοι και δεν την κάνουν συνούλα της τα βάσανα. Έχασαν και το κοπελούιν της. Τέλος το έχασε. Ένα μωρό είναι και σπλιγκούα. Δεν ξέρω. Πολλά παράξενη ιστορία. Είπα σύμπως το πιάνει η δούλα του Καλένου. Όσον και πήγαν να βρουν τη δούλα του Καλένου, έπιαν το μωρό και χάθην που το σπίτι. Η δούλα του Καλένου. Ξέρεις τη δούλα του Καλένου? Ναι, ξέρω ότι. Έτσι άξιπα ευρέθη με έναν κοπελούιν. Αμάν και ξερά. Γιατί τον εχώνεται. Είδες τι? Εχώνεται μες στην εκκλησιά της Χρυσαλινιώτης σας.
Που έπιεν τούτη και φαραντζίστη. Δεν ξέρω λάλος. Εν τον το κοπελούιν που μας τα κουβάλισε που μας τα καμενούλα. Εγώ ελάλους σου, το άμα με ακούεις. Μην πάει και χαλάσεις το χατήρι της ειρηνιάς. Να χαρείς. Μην αρκέψεις πάλι. Κάτσε να ξημερώσεις και να πάω να την έβρω. Έβαλα τα κοπέλια και γυρεύκουν. Είναι ως το πρωί να την έβρω. Κάμε είναι που να κάνεις γλύωρα καλένο γιατί δεν μας θωρώ καλά. Ώσπου είναι να πάει. Ποιος είναι να την βάλει έσω με έναν κοπελούδι. Εν ακούεις καλένο. Τούτη ξέρει σου η κελέμπο να ακούει. Εν έπρεπε να την αφήσεις να πιάσει το κοπελούι. Είναι το που το γυρεύκουσιν τώρα. Λυπήθηκα. Και εκείνη και το κοπελούδι. Πού ήταν να το πετάξω. Δεν μας κάνουν τα κρίματα μας. Να μην έβρουμε τον πελά μας, καημένε μου. Τούτη είναι και πολλά αρκεία αν τα βρισκούρα να ανοίξει το στόμα της για το ορφανοτροφείο. Δεν θα πει τίποτα για το ορφανοτροφείο. Είσαι σίγουρος? Εν τους ξέρεις καλά τους Εγγλέζους. Στις ανακρίσεις δεν τους πιάνει κανένας. Τι να μπορεί να πάει να πει. Τι είναι φάτε περί του. Είναι εγώ που φταίω, εν και φταίει κανένας άλλος. Που είναι στις απόδει να θιώξω το κοπελούι μπόσο μου. Πού ήταν να το πετάξω. Με κόφτει. Όπου ανάθεμα αν θέλεις, ας το πέτασες. Έσω μου να μην το έχω μόνο. Ησύχασε. Δεν θα πάθουμε τίποτε λάθος σου. Έβαλα τα κοπέλια για να λονίσουν τη χώρα. Δεν να την έβρω. Μόνο να μην είναι αργά, καλένο. Θέλω να σου πω πολλά λόγια. Να σε παρηγορήσω. Αλλά δεν ξέρω να πρέπει να σου πω. Αμα και σου που είσαι δάσκαλος, δεν βρίσκεις τα λόγια. Εγώ είναι ταλείς να βρω παριόρκα. Δεν ξέρω. Αλλά πιστεύω το. Να βρούμε το μωρό σου. Και εγώ θέλω να το πιστεύω. Αμα... Μεν κλείς. Να χαρείς μεν κλείς. Είσαι ο μόνος άνθρωπος που μου δείχνεις καλοσύνη, χωρίς να μου ζητάς τίποτε. Κι όμως ζητώ σου. Ζητώ σου την αγάπη σου. Την αγάπη μου. Ώρες δεν το πιστεύω. Πως εσύ θέλεις την αγάπη την δική μου. Φάνεστε μου σαν το όρομα. Δεν είμαι όρομα. Στέκομαι τα μεν μπροστά σου. Κι έχω στην αγκάλι μου. Ο Αντζελής στην αρχή έδειξε μου πολύ αγάπη. Έκαμε με και αγάπησα τον. Κι ύστερης εκμεταλλεύτηκε με. Δεν θέλω να σκέφτεσαι πράγματα που σε πληγώσαν. Δεν ξέρω εσένα γιατί σου τα λαλώ. Ποτέ μου δεν σύντυχα σε κανέναν. Ίσως επειδή είμαι δάσκαλος. Αμά χαμογελάς. Το πρόσωπο σου φωτίζεται. Τα μάτια σου λάμπουν. Σαν τον ήλιο του πρωινού. Έχεις έναν τρόπο να μ' μιλάς. Κάμνεις με και ξιάνω τους φόβους μου. Θκιώχνεις την παγωνιά από την καρδιά μου. Χαμπό μου, φέρνεις μου μια καντήλα νερό.
φεύγεις. Μείνε δαμέ κοντά μου. Χαμπού. Φοβούμαι. Χαμπού. Να σε παρακαλέσω. Όχι τώρα που είναι να φύγω να πιάσει το λεωφορείο και να κατευθυνθεί στη χώρα. Δεν ξέρω πώς το αντέχω. Να ξέρω πως το μωρό μου σε ξένα σέρκα. Θέλω να κάνεις υπομονή. Κάμε το τούτο. Να με φύγεις μόνη σου. Υπόσχομαι σου το, εντάξει. Θα φύγω, μανίσι μου. Να ξέρεις όμως ότι αν δεν μου το ζήτας ήταν να πάω βουρητή. Αλλά για να μου το λαλείς εσύ, κάτι περί του ξέρεις. Ευχαριστώ που μου ακούεις. Εγώ ευχαριστώ σου. Με όλη τη δύναμη της ψυχής μου. Που μου συμπαραστέκεσαι και μ' αφήνεις να το περάσω το όνομα μανίσι μου. Να σου εξομολογηθώ κάτι. Φοβούμαι να πάω μανίσι μου στη χώρα. Να με περιμένεις να σχολάσω και να πάμε μαζί. Συμφωνεί. Ναι. Γαβρίλη, δεν τζέρεξε ποτέ ο Χατζησάβας. Όχι, είχε να φανεί. Μα εν τα μάθες. Να μάθω ίντα. Είναι άρρωστος στο νοσοκομείο. Ντάρτον και ο αρφός του και γύρευκε. Και εσύ πού το ξέρεις? Είπε μου το η Θοδώρα, επειδή ήταν τον. Α, η κυρά Θεοδώρα έμεινε ποσιμητά σας. Ναι. Ώρα καλή. Ώρα καλή. Πώς πολλάτε που σε δάμε, κύριε Μαρκάντονα. Έγινε τίποτες, δάσκαλε? Όχι, ήταν να γίνει. Αλλά πιστεύω ώρα να τελειώνει τούτη η ιστορία. Μίλησες του Γαβρίλη. Όχι, είναι πρόγραμμα. Είναι τα πράγματα. Κύριε Μαρκάντονα, να δούμε με τον δάσκαλο αφού σου κάνεις πίσω και θέλεις να γίνεις μουχτάρης. Κάνω πίσω για να γίνεις εσύ, Γαβρίλη. Είσαι ο καλύτερος μες στο χορκό. Ναι, άμα το πρέπει είναι να γεννεί ο Μάστρε Άρακλος. Περί του μυαλός, εσύ και παραπάνω σε βασκουλό. Κάμνε γλύωρα καλένο και να μας υπερτέψει τούτη, εν και κόφτη την. Καλόν είπαμε, με μου αρκέψεις πάλι. Καλόν, άμα τίποτε σεν κάμνεις. Θεογνωσία κάνει. Δεν εκατόνεσαι. Μια φορά ναι, εκατώθηκα και επέμενα και τα τσαμέ τώρα. Κατήσι μας, πού το ήβρεν τον πασταρτούιν τούτη και κουβάλισε μας το. Θα κάνουμε τίποτε άλλο τώρα. Να συζητούμε όλη μέρα και νύχτα και να τελειώνουμε. Παραδέχτου το καλένο. Επέλανες πάνω της και δεν της εχάλας χατήρι. Αμα αποσύτουν να σε καλάριζε για το κοπελούιν του τον εν το επίστευκα. Μα πέ μου έχασες τέλεια τα λογικά σου. Είναι σου που την έχω νέψες ποτέ σου. Ψέματα πως ήσουν όλη νύχτα μες στο κρεβάτι της. Σήκω στον αφιό να με σε θωρώ και δεν μπορώ. Ώρα καλή. Εμείνεις έτοιμο να έρθω. Ναι. Ό,τι είναι να κάνετε πρέπει να γίνει γλύωρα. Θεογνωσία. Λάμνες στο υφαντουργείο και μένει εκατόνισαν στις δουλειές των ανθρώπων. Καλό. Ένα φύο. Μα ό,τι είναι να κάνετε, να το κάνετε γλύωρα. Πάρε τη σύγκυρτησή της. Εν τζ' άδικο την, αλλά εν τώρα που χρειάζεται ψυχραιμία. Την άλλη τη δουλειά που με έβαλες να κάνω, πώς πασάτε. Τούν τη δουλειά να την κάνεις να σου κατά διπλά. Άκου, πρέπει να γίνει γλύωρα και σηκώνει λάτι. Όχι, Γαβρίλη. Ο Άρακλος έκαμε πολλά. Έγκαμνε για μουχτάρης. Μουχτάρης πρέπει να βγει κάποιος που είναι δίκαιος άνθρωπος. Μα δέχτου, κύριε Μαρκάντονα, να πάει πάσα κακό. Κανεί με τον το μίσος να τρώει τις καρκιές. Το μίσος έφελα. Μόνον κακά φέρνει. Δεν μπορώ πιο να σφουγγαρεί και να σβήσω ούλα που κάμε ο Άρακλος. Εξεκλήρησε μια οικογένεια. 5 μωρά εσκόρπισαν τα στους 5 ανέμους. Ναι, αλλά βάρτα κάτω να βρεθούν τα αρφοτέχνια σου. Ό,τι γίνει είναι γίνει. Ποιοι είμαστε εμείς για να δικάζουμε και να καταδικάζουμε. Ασχολε, τούτη η δουλειά του Θεού, κύριε Μαρκάντονα. Δέχτου να γεννεί ο Άρακλος Μουχτάρης
Να δείξουν το χορκό μια μέρα καλή. Σαϊτίζωσα και τους πιο πολλά, ξέρετε το. Ένα σας χρωστώ. Κι ορπίζω να μην πάρουν τα μυαλά του άρακλου αέρα. Όχι, θα να έκομεν εμείς να πάρουν αέρα. Πάω τώρα στον μπακάλικο δυο παγιές να του πω, κάτσε ρε. Άντε, Άρακλε, να μπουκώσεις μάνι-μάνι και να πάει να ανοίξεις τον μπακάλικο. Δεν μην έτσαμε όλα, να ακούεις τα σου λαλό. Α, δεν έφτασε να ξημερώσεις, γένε. Άρκεψες τα ζούρου πάλι. Άρακλε, λάμνε λαλό σου, άνοιξε τον μπακάλικο και να έρθω και εγώ τα πισώ σου. Να συνάξω καμπόσα πράγματα να πάρω και καστή χαμπούμπα, σάτε. Τούτη η κουβέντα με τον Μυρτή δεν τζ' αρέσκει μου. Έτσι να έχουμε μες στα ποδιά μας. Άρακλε, με αντζελοσιάζεις, να χαρείς. Ανού πάνω λαλό σου. Ώρα καλή. Ο καλός το Γαβρίλη. Καλώς. Συμπαθάτε με που ήρθα έσω σας. Άμα έρεξα και από τον μπακάλικο μάστρα Αρακλέ και σε ήβρα. Όχι, Γαβρίλη, εμένα να με συμπαθήσεις που ήρθα και αν προούτσε επαούριζα έσω σου. Άμα τώρα ευρέθην το αγκονούι μου, επί μπάσα κακό. Κάτσε. Εν και να δει κάπου παουρίζες, Άρακλε, άμα τέλος πάντων. Ούσορα, μην ανακατώνεσαι. Κύριε, Γαβρίλη, ήρθες να ψουμνήσεις να πάνε να ανοίξω μπακάλικο. Όχι, είναι ψουμνίσμα που θέλω. Ήκανο. Δεν θα γίνει τίποτε σπάλε. Παναγία μου, Άρακλε, και να αντέξω. Όχι, μεν αρπάσες εγώ, κόνα κακουλού. Όλα τα κακά εδώ καμπάνω μας, τον ανίστερα που τ' άλλο. Ούσορα, ας τον άνθρωπο να συντήσει μας πίτα από χέρι. Μα, Καλό. Ναι, ήθελα να σου πω, μάστρε Αρακλέ, πως εν ούλοι δεχτεί να γεννείς εσύ ο μουχτάρης του χορκού μας. Ευχαριστώ σου πολλά, Χρυσούλα. Το σπίτι είναι δικό σου. Ναι, άμα τώρα εσείς μείνεις μέσα. Να πάεις να δεις το Χατζησάβα. Να πάω. Μπορεί να με θέλω να μείνεις κομιτά του, άμα επεράσαμε τόσα οι δυο μας. Στην ανάγκη του να του σταθώ. Ξαναστράφου. Είδες χωρί μας ούλος στο σπίτι. Με μείνεις στη χώρα να γυρεύκεις κάμαρι. Να δω. Είπε μου και η αρφότεχνη μου η Ρεβέκα. Να δω. Άτε, να πάω να με χάσω τη γραμμή. Τώρα, αδείξει την κοπελούα με το μωρούι. Τάνα της. Εν είμαι και τέλεια σίγουρη, αν ματσίνο μπορεί να είναι το χαμένο μωρό της αθούσας. Ποιος ξέρει. Αμα και γιον τούτον που σκέφτομαι, είναι τέλος ευρέθην τούτη που τη μια μέρα στην άλλη με έναν κοπελούι. Είδες το μωρό μου. Σε παρακαλώ, πάρ' να το δω. Πέφτω στα πόδια σου. Άφησε την κόρη μου, άφησε. Άφησε την και εσύ άρρωστον στο νοσοκομείο. Πήγαινε Θοδώρα. Άμε πά. Έλα, κάτσε. Να σου βάλω μια καντήλα νερό, να ηρεμήσεις. Είναι το μωρό μου, κυρία Χρυσούλα. Ξέρει που εμπούνε. Μεν ηθιάζεσαι, να μάθουμε. Παναγία μου, ευχαριστώ σε Παναγία μου που τους εφώτισες και ανοίξαν τα μάτια του και είδαν τις λεβεντοσύνες του άντρα μου. Ευχαριστώ σε. Ραγαγούλου, βρίξερα. Όχι, δεν βρίσω. Γιατί να βρίξω, λίγο πράγμα. Δεν σου που μου λάλες πως ήτουν να γίνεις μουχτάρης και τον να πιάει τσάπαρον έτσι και να πιένεις μες στη στράτα. Απαναγία μου, δώσ' μου υπομονή. Ούσουρα! Γιατί Άρακλε μου, άις με μάνα μου να χαρώ και γιονάκο. Αχ και βαχ, εμαύρισεν τούτη καρκιά μου, άις με. Γαβρίλα, άμα ραρείς ούλοι μες στο χορκό, δεν μπορείς να πεις. Θέλω να πω πως ο Αφένης ο Μαρκάντονας, που του προτείναν οι Εγγλέζοι να γεννεί μουχτάρης, αρνίστη και πρότεινε μου να γεννώ εγώ. Αμά, μάστρα Άρακλε, εγώ και ο δάσκαλος επειδή είμαι στο χορκό, εσένα σαϊδίζουμε. Τέτοιο. Εσού εσείς το σέβα και σε μια λίτρος. Θέλουμε να γεννείς εσού. Και ο Μαρκάντονας σε καήλυσε. Ναι. Να το σκεφτώ. Άρακλε, δεν μπορεί να σκεφτείς μάνα μου, αφού εσύ είσαι ο καλύτερος. Η μπούσας, αείστε με να το σκεφτώ.
Εν έφτασες να φύγεις, εστράφεις μάνι. Έτσι μου μακρά. Όζα μες στον καλένον επετάχτηκα. Ίντα, εν ήσουν άλλη δουλειά να σε βάλει. Αν θέλεις να καταϊρέψεις, ο καλένος εσγιάν την όρνη είχαμε τα γρυσάφκα. Ώσπου έχει δουλειά εκείνος, θα πεινάσουμε ποτέ μας. Τι είναι τα δουλειές εν τούτες. Άτε πάλι. Κόρη, εν κόσκοτζά μου φαντουργιόν πως ο καλένος. Κάμνει εξαουές με να ρωτήσεις. Είναι. Μου έχεις εμπιστοσύνη. Την τη στράτα ανέταξε μου διπλά ριάλια. Γιατί? Αρέσκει του η δουλειά. Αγλέπεσαι, Μαθαίο. Όχι να σε εμπλέξει. Χαίρομαι που έχεις την έννοια μου. Ορκίστηκα ότι είναι να αλλάξει η ζωή μας και να τα καταφέρω. Αν μένε μαυροχάνε του τζιτζούς ο αρφός μου, ήταν να μου διπλά χαρούσιμος. Δεν έμαθες τίποτες. Τίποτες. Κι που περνούν οι μέρες ζώνουν με τα χίκια περίπου. Εσού έπρεπε να γίνεις ο Μουχτάρης, Αρακλέ μου. Εσού είσαι ο καλύτερος. Έτσι ήταν το πρέπο. Αλλά και με αρέσκει μου πολλά που να γίνω Μουχτάρενα. Έτσι να μπω στο μάτι στο χορκανό, γιατί ευκάλασαν πολύ γλώσσα τον τελευταίο καιρό. Τα πάθες εσού όλα, να. Γιατί εσύ τι χάνεις. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Κάτι μου αρέσκει μες του την υπόθεση. Να μου λαλείς όλα. Δεν είναι σου που φαΐθεις τότε ως που του να γίνει Μουχτάρης ο Μαρκάντονας να πάει να τον καταγγείλεις στον κυβερνήτη. Τώρα είναι τα που πάθες. Φοβούμαι αν παγιστήσει μου καμιά τσέτουλα τούτος. Είναι τα λουτσέ δέχτη να γεννώ ο Μουχτάρης. Δέχτη, γιατί δεν μπορεί να κάνει άλλος πώς. Σου ξέρεις τους χορκανούς όλους, Αράκλε. Και που την ίσαν και που την ανάποδη. Τσίνος λοάρκασε, προχτές ήρθε κόμμα μες στο χορκό. Εν τούτον λαλείς. Δεν ξέρω τίποτε άλλο. Τούτον είναι, Αράκλε. Τούτον είναι, άτε. Κι αλλάξε μου την να χαρείς. Και δεν μπορώ να σε θεωρώ έτσι καλά χουρκασμένο. Εν του έχω εμπιστοσύνη του δαίμονα, εν του έχω εμπιστοσύνη. Αράκλε μου, εγώ, εσύ να ξανία πράγματα και να πάω και κας στη Χαμπού να τα πάρω. Και σαν τσεμπορικά να πάρω τον μωρό μας. Άντε, κι άλλαξε χαβά. Άλλαξε χαβά, μια κουβέντα είναι. Ωρα καλή. Καλώς τη φτιά μου την καλή. Ρέξες. Έμαθα πως γυρέψετε τον Χατζησάβα. Γυρέψαμε τον αμάν τον Ιβράμι. Έμαθες τίποτες. Έμαθα. Είναι στο νοσοκομείο. Χριστός! Τι τα πάθε? Δεν ξέρω. Κάποιος τον εκαταφατσέλωσε. Να δούμε συν τα καυκάς πήγαινε και έμπλεξε. Αφού δεν κάθεται ησυχώς. Μα να μου λαλεί τσουρά. Καλά είναι έτσι, πασάρε μου. Ποιος το κάμενε σου πέ. Καλά, είναι κατάλαβα. Καλά ο ίδιος, είναι ποιος το χτυπήσε. Θα αρκούμε όλοι. Μες στα σκοτεινά δεν πρόκαμε να γυρίσει να δει. Να πάμε να το δούμε, Μαθαίο. Μαθαίο, εν ακούσει τα σου λάλο. Ναι, να πάω να το δω εγώ. Κάμε τις δουλειές σου εσύ και πονάρ' το πέρνωση. Άτε μωρά, βιαστείτε, πιάστε τις παλάσκες σας. Άτε. Γιατί ράζεις κρυφά? Να με σηκωφτείτε και με από κάτι της μαμάς μου. Είναι πρέπον. Και γιατί μου λάζεις σε μένα. Άτε μωρά μου, με μαλώνετε. Άτε, πιάστε τις παλάσκες σας. Παπάς? Ο παπάς εσύ ώρα μου έφυγε. Άτε. Μάτα μου, τα γιούθκια μου. Ευτυχώς επρόκαμα σας. Δεν ήταν που σας έφερε οι στετές σας. Μα να έβαλα τους μπουκώμα για το σχολείο. Κόρη μου, έκανα μια κουβετπούα να βάλω μες στην μπουμπούαν τους τα μωρά. Και να τα φορούν τα άλλα μωρά και να συναγλύφουνται. Καλό. Άτε. Ενάτε σαΐκο και να σας τες δώκω που να σχολάσετε. Άτε. Μα να φύγετε όσον τζίρτα. Να πας σχολείο, μάνα τα μωρά. Καλό. Να παρπατήσω και εγώ μητά σας γιατί επεθύμησα σας πολλά. Πάμε και μάρισί μας. Θέλουμε γλέπιο. Γιούε μου, έτσι για να σας γλέπω πονάρτο. Τώρα να πάω έσω μου και να παρπατήσω να κομίτα σας ως τσίθε μέρου. Να παρπατάς γλύωρα, στεντέ.
Να παρπατώ γλίωρα, άμα και εσείς να με περιμένετε, να σας προκάμνω. Άντε, λίγα λόγια, αλλά μετά στο καλό. Άντε, κορμά. Γεια σου, μάνα. Έτσι. Τελειώσαμε, Μάστερ Μαξί. Ναι, κόρη με τελειώσα. Να πάω, εγώ. Πόμινε, Μάρο. Πόμινε, πού να πάεις. Κάτσε να είμαι μαζί μας, να κόψουμε καμιά κουβέντα. Σκιάζουμε. Πρέπει να πάω να μαερέψω. Μην έρθεις στα πίσω μου, να μας φέρουμε στα στενά. Παρακαλώ σε. Σιγίλιο. Όλοι μας κάτι άλλο θέλουμε και κάτι άλλο κάνουμε. Άντε, γιο. Τράβα να πάμε κι εμείς. Έχετε, γεια. Ήρκεσαι η πρόβα. Ναι. Έγινε τίποτε. Το Χρυσίλιο έτσι πιπέραν με τη Μάρο, αλλά εκείνη φοβάται τον άντρα της. Αντρικό. Εγώ να πάω μέσα, έχω κάτι δουλειές. Πού ήσουν, εγυρεύκασε. Τάνα μου, παρακαλώ σε. Τάνα μου να χωσώ το μωρό μου να μην μου το πιάσω. Χαμπού, τι τα πάθες. Τι τα γίνει. Έφυγα τσάι κάτω. Και ήταν πολύ άρρωστος. Μα για τον Μυρτή που λαλείς. Ναι. Έφυγα πόσο και έκρουζε μου τη βράστη. Με μου πεις τώρα πως καρισεύκεσαι για τον Μυρτή, που σάρπαξεν και σεν και το μωρόν και τράβησαμε τόσα πουλόου του. Να το δεις ενταλής έπαιζε με το μωρό. Άλλαξε. Ήταν καλός. Είναι τα λαλείς. Και εγώ έμεινα απορριμμένη. Άμα είναι την αλήθεια που σου λαλώ. Το μωρό είναι μαλάθηκαν την καρκιά του. Έκαμε τον άλλον άνθρωπο. Μου πιστεύκεις. Δυσκολεύκουμε να άκουν, άμα για να το λαλείς. Χρυσούλα, παρακαλώ σε. Ξέρω πως τούτο μου σου ζητώ έναν ποταμό, άμα να πιάσεις τον Μιχαήλη και να τον πάρεις να τον δει. Άμα τον δει, να γίνει καλύτερα. Εγκριμάν το μωρό να το τραβολούν. Θέλει ο Μιχαήλης. Το πορνό ζήτησε μου το και χαζίρι να μαλώσει και με τον Κωστή. Χαμπού, ξέρεις πως δεν το κάνει η καρκιά μου να σου αρνιστώ. Αμάν το μωρό που σκέφτομαι. Εν πρέπει το μωρό να το βάλουμε σε έτσι δοκιμασία. Κι άξιπα, αν το αρπάξει και δεν το αφήνει, έχεις εμπιστοσύνη. Έχεις δίκιο. Εμπελάρες που λαλώ. Πού πάεις? Γαβριλή, thank you πολλά. Thank you. Για το μουχταριλίκι που κάμες πίσω, ρε κουμπάρε. Αμα, δεν ξέρω, μου βγαίνει που τον νουν, γιατί εκαΐδησε ο Μαρκάντονας. Άστε ρε Άρακλε να χαρείς. Κανεί να τρώεστε όλοι από γύρω, να τα βάλουμε κάτω να δούμε το καλό του χορκού. Εμένα, είναι γέλα μου τούτος. Διότι τον καιρό που πήγαινε εκείνος, εγώ εστρέφουν. Μα αντί να κάτσεις να δεις τα προβλήματα του χορκού, εσύ που ξέρεις και μπορείς, να πελεκάς μονούς σου να αποσκέφτεται ο Μαρκάντονας. Άι στα κάτω. Άι στα κάτω να δει το χορκό μια μέρα καλή. Το χορκό να πάει καλά. Αμα εγώ να πάω να τον εύρω. Να πάω να τον εύρω τον κύριο Μαρκάντονα να εξηγηθώ μετά του. Δεν χρειάζεται να πάεις. Ήρθε μανιχός μου. Πέ μου, ποιος είναι ο σκοπός σου, είναι να μου σχεδιάζεις. Τίποτε σε σχεδιάζω. Εσύ ξέρεις σε καλύτερα οι χορκανοί. Για τούτον έκαμα πίσω. Και τώρα που να γίνεις μουχτάρης, πρέπει να θέλεις το καλό ούλων των χορκανών. Και να ξελιφτούν και οι έκτρες και τα μίση και να λούμε όλοι δόξα σου ο Θεός, α. Τάχα, ο σκοπός σου είναι να ξιάσω ούλα και να που μου κάμες. Έβρε την κόρη μου την ορτούν, φέρ μου την πίσω και εγώ να τα ξιάσω. Έβρε και σου τα κοπελούθηκια της αρφής μου και να πάει πάσα κάτω. Καλή μου ήρθες. Εν ώρα μου απόθαρο.
Εν είναι όρομα, Μύρτη. Εγώ είμαι. Ήρθα δάμε κοντά σου. Ενάρχομαι να σε σάζω, ώσπου να γίνεις καλά. Είσαι δαμέ. Εν είναι όρομα μου τώρα. Δεν είμαι κακός άνθρωπος. Ξέρω το, Μύρτη. Γίνεται να με φιλήσεις. Ευχαριστώ, Ζούχα μου. Τι είναι η κοπελούα που ελάλε είναι η κυρά Θοδώρα. Τι έγινε και ερώτησες την. Μα χαρκέσαι, είδα την. Έχασε μια. Το μωρό μου που βαστά τούτη. Είμαι σίγουρη. Ήντε να βαστά και είναι μητσά ξένο μωρόν και να γυρίζει. Αν πατζένε και είναι που το πιέ. Αν πατζέν καμιά κιλιντζίρα. Δεν μπορεί να κάνουν το μωρό μου οι κιλιντζίρες και χρυσουλά. Τι να σε έχουν δικά τους κοπελούθκια. Ποιον είναι το χορκό σου, ρε Μαστρέα? Τα βουνά και οι κάμποι. Στο χορκό μας δεν τα ηρευκείς. Μου, εσύ είσαι ο Μαστρέα Άρακλος. Ναι. Ο Μάστρε Άρακλος ο Μουχτάρης. Γιατί? Και εσύ είσαι ο Μάστρε Μαρκάντονας. Θέλεις να σου σχίσω ότι και λες όπως έκαμες εσύ του Χάτσι Σάβα. Πάλι μες στα πόθηκια μου τόσο καταραμένος. Τον σκοτώσω πας ένα θέμα. Έρχη μου σε προκάμει τσίνος. Έλα, και το κλειδί του σκαρπάρικου. Δεν θα σε βρει κανένας δάμες. Αν έρθει αρφή το μακαρίτι. Θα έρθει. Άκουσα πως γυρεύει και νοικιαστήν ακόμα. Παπά, η μαμά είναι η μαϊλέψη, είναι επειδή πήγε στον άλλο μου τον παπά, γι' αυτό. Στο έχω πει 1000 φορές ότι δεν υπάρχει άλλος μπαμπάς. Τα ακούς? Τι θες να σου πω στο αυτή, να στο βάλω με το ζόρι μέσα, Εν φταίει το μωρό, μάνα μου. Το ξέρω ότι θα το μόνο. Εν τζ' αρέσκει μου τον πονίμι, εν τζ' αρέσκει μου τα γέρατα. Άμα από την άλλη, εν τζ' καλό πράγμα να πατά το πλάσμα μες στη στράτα τη Χασελίνη, στην Πούγκαν, δεν είναι. Με άλλα λόγια, να σου λέω τη μάρα μου καμιά φορά την εβδομάδα, αλλά αν μπαίνει μες στην Πούγκαν μου κανένα δεκάλιο. Εν όμορφη μάρα μου πολλά. Πού είμαι. Όξω που τα παραχθήκα τις ώρες. Μα, ποτσι στις γειτονιές της Κυρά Θεοδόρας? Ποτσι. Παναγία μου, Παναγία μου. Ο Θεό. Σαν αμαρτία σε ψάχνω στους ανέμους. Στο σώμα μου μετράω τους στεναγμούς. Απ' την αρχή γεννιέμαι και πεθαίνω με ένα σημάδι στην άκρη του ουρανού. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά. Με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα τα βήματα στην άμμο αγάπησε.